Λοιπόν, φίλοι μου, γεια σας. Ήρθαμε στο Adventure Bike Weekend της Dubai Kit. Είσαι όπως 8 ευρώ. Μπορείς να οδηγήσεις πάρα πολλές μηχανές. Εγώ αποφάσισα να οδηγήσω το θρύλο από το μοντέλο Τελάριο. Ναι, το Moto Guzzi το Stelvio. Και για να σας πω και την αλήθεια, είναι και η πρώτη επαφή μου με το νέο κινητήρα της Guzzi. Δεν έχω ξαναδηγήσει κάτι τέτοιο. Τον υδρόψυκτο. Και θέλω να δω αφενός μεν άμα κραδάζει δεξιά-αριστερά. Γιατί τα νέα BMW έχουν βελτιωθεί τα 1300, δεν κάνουν δεξιά-αριστερά από τον καπαγκούπα. Το έχει πάρα πολύ Piaggio καλυμπράρει, το έχει εξαλείψει, αλλά πάλι παιδιά, επειδή είναι ο στροφαλοφόρος άξονας, γυρίζει στον εγκάρσιο άξονα της μοτοσυκλέτας, υπάρχει αυτό το δεξιά-αριστερό. Είναι μια πεντιακή μοτοσυκλέτα, έχει απάνω αριθμό πλακέτας, είναι ο 395 αντίτυπο από τα 2.758 κομμάτια που έχουν παραχθεί. Το βλέπετε πάνω στη μονόπλακα, το γράφει. Είμαι δικάβαλος, είναι 1000 κυβικά, είναι δικύλινδρος. Η δικιά μου μοτοσυκλέτα που οδηγώ καθημερινά τις Κυριακές είναι 1100 κυβικά, επίσης δικύλινδρη, οπότε υπάρχει ένα μέτρο σύγκρισης. Φυσικά, επειδή έχω πίσω και συνεπιβάτη και επειδή είναι και κονβόι το test ride, δεν θα πάω γρήγορα, αλλά θα μπορέσω να αξιολογήσω αν κραδάζει χαμηλά, αν έχει ροπή χαμηλά, αν υπάρχουν τριγμοί, τα φρένα. Αυτά φυσικά δεν μπορούμε να δούμε. Αυτό τώρα δεν είναι test ride, προς Θεού. Αναρτήσεις, ό,τι μπορούμε να δούμε. Πήγατε διακοπτών, κοίτα εδώ την κοπέλα, το παλεύει. Το παλεύεις, το παλεύεις. Το παλεύεις, πάμε. Το παλεύει, Aprilia Touareg. She tries it. She's hardcore. Το παλεύει η κοπέλα του Touareg με το ένα πόδι. Μπράβο της. Κοιτάξτε την παιδιά. Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια. Είναι σκυλί μαύρο. Τι να πω. Μπράβο την κοπέλα. Λοιπόν, για να πάμε να δούμε τι κάνει το Stelvio. Καλή αρχή από την κουτσάρα που τη λατρεύω και την κουστάρω τρελά. Λοιπόν, ήχος από το πάνω ράφι, από τη σοφίτα με τις Ουκρανίδες. Αυτός είναι ήχος, παιδιά. Δικύλινδρο τράβηγμα, γουργουριτό, σκασίματα στην εξάτμιση, πάρτι με κόκα στο loft. Και όχι ήχος από τα υπόγεια στα πατήσια, στα κάτω πατήσια. Λοιπόν, κυβότιο. Όχι, έχουν ακουστεί πάρα πολλά παράπονα για το κυβότιο. Κλασική κουτσάρα κυβότιο, φανταστικό. Διαδρομές τεράστιες, για να πάρει μια ταχύτητα θέλει 24ωρο λευγές από πάνω μέχρι κάτω. Αλλά το κλακ είναι φανταστικό. Το κούβωμα είναι εκπληκτικό και μου θυμίζει το V85 στα καλύτερά του όμως. Λοιπόν, ακούς εισαγωγή κινητήρα, brutal. Ακούς εξάτμιση να σκάει όταν κλείνεις τον γκάζι. Ωραίος. Ζέστη τα πόδια so far δεν έχει ιδιαίτερη, αλλά είναι και μια κρύα μέρα. Και φοράει κάτι λάστιχα τα οποία ήδη έχω κάνει το πρώτο κλείστριμα πίσω, έχω χάσει τον πισινό. Προφανώς και είμαι και δικάβαλος και έχω άλλο σακ. Για να κλείσουμε το κράνος μας. Λοιπόν, δουλεύω το μοτέρ με 4.000 στροφές, 4,5. Δεν βοηθάει καθόλου και ο καιρός, πάρα πολύ αέρα. Λοιπόν, παιδιά, να υπάρξει στα πόδια αντικειμενικά, ιδιαίτερα στο αριστερό πόδι, υπάρχει ζέστη σοβαρή και σήμερα είναι μια πολύ βροσερή μέρα με πάρα πολύ αέρα. Τα φρένα έχουν αρχικό δάγκωμα. Καταλαβαίνεις ότι η μοτοσυκλέτα έχει άξονα, σαφώς και ανασηκώνεται όταν ανοίξει τον γκάζι, αλλά όχι κάτι ενοχλητικό. Δεν έχει γενικά αυτό το κλακ το άγαρμπο. Απλά καταλαβαίνεις ότι είναι αξονοφόρα. Εντάξει, δεν είναι κακό, είναι πάρα πολύ καλή υλοποίηση του άξονά της. Αναφορικά με την οδική συμπεριφορά, δηλαδή δεν σε ενοχλεί, δεν σηκώνεται ιδιαίτερα, δεν βυθίζεται ιδιαίτερα, δεν έχει αυτό το πάνω κάτω στατικό που έχουν πολλές μηχανές με άξονα, ιδιαίτερα παλιάς γενιάς. Φανταστικές γωνίες στα πόδια, φανταστικές γωνίες στα χέρια, και άμα ήταν δικιά μου μοτοσυκλέτα, προσωπικά δεν θα άλλαζα τίποτα. 1,77 έχω κουμπώσει, λες και είναι δικιά μου μοτοσυκλέτα.
Τώρα κάποιοι κάνουν παράπονα ότι αυτή η μηχανή δεν έχει ανεμοκάλυψη. Εγώ δεν είμαι στην εθνική οδό, δεν μπορώ να ξέρω τώρα τι γίνεται και έχει πάρα πολύ αέρα σήμερα. Οκ, ναι, το καταλαβαίνεις τον άξονα, παιδιά, αντικειμενικά. Τώρα είμαι και με 2 άτομα και σαφώς και ανάρτηση θέλει και άλλο σφίξιμο, γιατί είμαι λίγο σουζαρισμένος, έχω παραπάνω σάκ και μπροστινή μου ρόδα δεν πατάει σωστά. Αλλά γενικά το κονβόι τα ακολουθώ γιατί πάμε όλοι πάρα πολύ αργά. Και έτσι πρέπει να πάμε, γιατί είναι ένα test ride με πάρα πολλούς αναβάτες από διάφορες σχολές μοτοσυκλέτας, δηλαδή γρήγορους, αργούς, χωμάτινους, τριντάδες, με street μηχανάκια, γενικά με διάφορα επίπεδα οδικής εκπαίδευσης ο καθένας και ταλέντου. Λοιπόν, τα όργανα είναι φανταστικά. Οι διακόπτες, ο αριστερός κλασικός Απρίλια Gucci, δεν μου αρέσει το Sento Cruise Control. Η βαφή είναι εξαιρετική. Εδώ έχει λίγο πλαστικάτζα. Οκ. Πέφτει η μηχανή πάρα πολύ εύκολα στη στροφή. Έχει το κέντρο βάρος ψηλά, στατικά είναι πιο δύσκολη από το Africa Twin. Και έχει πάρα πολύ ωραίο τράβηγμα. Και σαφώς και το μοτέρ του είναι πιο δυνατό από αυτό του Africa Twin. Να μην λέμε τώρα χαζά. Το καταλαβαίνω εγώ τη διαφορά. Μπορεί ότι είναι 1000 κυβικά και δεν είναι 1100. Πρέπει να έχει καμιά 5-6 άλογα παραπάνω. Το φανταστικό είναι ότι ακόμα και από 2.000 στροφές με Δευτέρα δεν έχει σκλαβασμό. Και επίσης είναι πάρα πολύ καλό ότι έχει μια Δευτέρα κοντή, η οποία για τις φουρκέτες είναι εξαιρετική. Γιατί μπορείς να είσαι με μια Δευτέρα χωρίς να είναι κρεμασμένη Δευτέρα και να βγεις από τη φουρκέτα. Δυστυχώς ο Ducati Multistrada είχε πάρα πολύ μακριά Δευτέρα και μου δημιουργούσε εξαιρετικά προβλήματα. Μου ήταν πάρα πολύ δύσκολο να το στρίψω. Βλέπετε εδώ το test ride, πόσες μηχανές υπάρχουν και ο καθένας έχει μία διαφορετική μηχανή. Λοιπόν, πάμε να δούμε και το επιτόπου. Πόσο εύκολο είναι με μια μηχανή με 2 άτομα. Οκ, την πατάω καλά. Τα παροπορικού τύπου. Πάμε να βρούμε νεκρά. Βρήκαμε και νεκρά πολύ εύκολα. Μπράβο Gucci. Ωραία οι καθρέφτες, κλασικά Aprilia, Piaggio, αυτά όλες οι βέσπες τέτοια grips έχουν. Πολύ ρυθμιζόμενη ανάρτηση βλέπω μπροστά. Ρυθμίζει απόσβεση επαναφοράς, rebound. Ρυθμίζει και προφόρτιση, δεν ξέρω αν ρυθμίζει και απόσβεση συμπίεσης. Μου κάνει εντύπωση ότι μόνο το ένα καλάμι έχει ρυθμιστικά. Το άλλο δεν έχει. Πολύ παράξενο αυτό. Η κοπέλα τώρα θέλει να κάνει επιτόπου εδώ. Πώς να κάνει, δύσκολα απαντάει. Λοιπόν, για να πάμε πίσω. Η υδραυλική αντλία του συμπλέκτη. Βλέπετε από το ποτήρι της. Παρ' όλα αυτά ο συμπλέκτης δεν είναι μαλακός όπως είναι στα Honda. Έχει φανταστική αίσθηση. Ξέρεις που πιάνει, ξέρεις που δεν πιάνει. Δεν μπορώ να πω. Αλλά δεν είναι τόσο μαλακός. Τώρα δεν μπορώ να καταλάβεις και πολλά πράγματα. Η σέλα δείχνει πολύ αξιόλογη, αλλά ασθενή. Δηλαδή αισθάνομαι ότι σε ένα σημείο ήδη αρχίζει και με κόβει και εκεί θα μου δώσει πόνο. Δηλαδή δεν έχει πλάτος η σέλα, αλλά έχει καλό αφρόδες. Δεν είναι κοτσούρι σκληρή. Ο συμπλέκτης πιάνει πολύ ψηλά. Υπάρχει και παροχή USB εδώ αριστερά. Φανταστικά αυτά τα χρώματα μου θυμίζουν Africa Tricolore. Γενικά αυτά τα χρώματα, τα λευκά, μπλε, κόκκινα που έχει και το Aprilia, το Special Color, και η Trasalfa Special Color και η Africa Twin Tricolore και το Gucci αυτό Special Color. Καμία που είναι και το κίτρινο το σημείο που χατακώνει τη μοτοσυκλέτα, το απέσιο. Βέβαια αυτή είναι συλλεκτική και πόσο θα έχει. Αλλά πάνω από όλα αυτό που γουστάρω παιδιά πιο πολύ είναι ο άξονας της. Δεν έχεις αυτό το βάσανο με τις αλυσίδες. Και άμα ο άξονας δεν χαλάει και όλες και είναι καιρός που τα Gucci έχουν αποδείξει είναι πάρα πολύ καιροί άξονες. Πάρα πολύ ωραία φρένα. Πάρα πολύ ωραία φρένα και πάρα πολύ ωραίες αναρτήσεις, συμβατικές βέβαια. Αλλά πολύ ωραίες αναρτήσεις. Όσο πρέπει η βύθιση, όσο πρέπει η άνεση. Τώρα βέβαια εδώ πέρα θα μου πεις όσο πρέπει η άνεση. Εδώ μας φέρνει ο δρόμος, είναι και μαγικό χαλί. Άρα για ποια άνεση μιλάμε ρε παιδιά τώρα. Μπούρδες λέω. Δεν υπάρχουν όμως κραβασμοί στο τιμόνι. Φανταστικές γωνίες στα χέρια. Πολύ ωραίο αρχικό δάγκωμα. Μπράβο στα φρένα. Αυτά είναι αληθινά μπρέμπο και όχι όπως τα Ducati Multistrada V4S, το οποίο δυστυχώς οι δημοσιογράφοι το θεοποιούν
Και εγώ που την οδήγησα, παιδιά, έψαχα να βρω που είναι τα φρένα. Και όχι μόνο, και άλλα προβλήματα πολλά αντιμετώπισα, αλλά άμα τα πω και θα τα πω, θα με κράξει ο παγκόσμιος ιστός, γιατί δυστυχώς πολλά πράγματα αποκρύπτονται από τον παγκόσμιο τύπο. Ωραίο. Ναι, πολύ ωραία, παιδιά, πολύ ωραία μοτοσυκλέτα. Πολύ ωραία μοτοσυκλέτα βόλτας, χαλαρή, φανταστική. Εντάξει, τώρα άμα δεν έχει ανεμοκάλυψη καλή, αλλάζει ένα παρμπρίζ, δεν λέει κάτι αυτό. Τώρα την έχω και στο σπορ εγώ. Αχα, κάτσε να αλλάξουμε λίγο mode. Εδώ τι αλλάζει mode, από εδώ πώς αλλάζει. Ιδέα δεν έχω τώρα, παιδιά, πώς μπορούσα να αλλάξω mode. Έχει και πολύ φρενοκινητήρα εδώ στο σπορ. Φρενάρει πολύ, αλλά όχι τόσο πολύ υπερβολικά. Δεν ξέρω, παιδιά, μου αρέσει πολύ η μοτοσυκλέτα. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Και έχει και το χαρακτήρα αυτό, δηλαδή δεξιά-αριστερά, παιδί μου, καταλαβαίνεις ότι η μηχανή θέλει να πέσει στροφή, με ανοίξει τον γκάζι από δεξιά, ας πούμε, θα πέσει πιο εύκολα, έτσι πως γυρίζει ο στρόφαλος. Δηλαδή το έχουν αφήσει η μηχανική της Piaggio αυτό, δεν το έχουν εξομαλύνει τόσο πολύ όσο η μηχανική της Gucci. Αυτό το δεξιά-αριστερά το... Εντάξει, δεν έχει όπως είναι παλιές αερόψυχες BMW, σε καμία περίπτωση και παλιές αερόψυχες Gucci. Είναι πάρα πολύ πιο εξομαλυμένο το φαινόμενο. Μ' αρέσει πάρα πολύ η μοτοσυκλέτα. Το mood θέλω να αλλάξω, δεν ξέρω πως αλλάζει. Δυστυχώς, και είναι σπορ. Αλλά δεν βαριέσαι. Να δω και πισινό φρένο. Ω, αλήθεια τώρα. Τι λες ρε Gucci, τι έχεις φτιάξει, τι φρενάρες είναι αυτές. Για να δούμε μια λακκούβα εδώ. Αχα. Λοιπόν, τι δεν μ' αρέσει, ζέστη, παιδιά, έχει ζέστη μηχανή. Ζέστη τα πόδια ήδη. Και είναι ο καιρός είναι παγωμένος, ζέστη τα πόδια. Το ντεπόζιτο βράζει. Welcome to the hill. Όχι πως θα βρήκανε καλό, αλλά αυτό τώρα δείχνει να είναι χειρότερο. Τι άλλο δεν μ' αρέσει. Λίγο πιο πλατιά σέλα θα ήθελα. Το αφρόβες είναι φανταστικό. Και οι γωνίες, χέρια, πόδια από μια τέλεια. Θα ξαναλέω πάλι γρήγορα. Εντάξει, αναμοκάλυψη δεν μπορεί να αξιολογηθεί, γιατί σήμερα έχει τρελό αέρα. Επίσης ξέρω ότι η ζελατίνα σηκώνει ηλεκτρικά, αλλά δεν ξέρω να τη σηκώσω. Φρένο κινητήρα τόσο όσο. Στο σπορ λίγο παραπάνω από το κανονικό, αλλά για σπορ είναι μια χαρά. Το κυβότιο μεγάλες διαδρομές, θα συνοψίσω τώρα, αλλά πολύ θετικές. Πάρα πολύ θετικές. Τώρα μας πάνε από αλλού. Οι κραβασμοί είναι εκεί για να σου λένε ότι υπάρχει μοτοσυκλέτα και δεν υπάρχει κάτω τα πόδια στο πλυντήριο. Δεν κραδάζει στα μπατονιέρα, κραδάζει τόσο όσο για να γουστάρεις. Αλλά στα επιτόπου το κέντρο βάρος είναι ψηλά. Με 1,77 πατάω με πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση κάτω, άρα μπορεί να οδηγηθεί από κοντούς οδηγούς. Τη θεωρώ και πάρα πολύ ωραία σε αυτό το χρώμα, να σου πω την αλήθεια. Αν θα την αγόραζα, βεβαίως θα την αγόραζα. Ναι, θα την αγόραζα, παιδιά, αυτή την Gucci. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Θα μου πεις είναι τα πρώτα χιλιόμετρα. Οκ, αλλά μπορώ να κρίνω να μ' αρέσει κάτι. Δεν ξέρω, και το Touareg και αυτό το Gucci μου αρέσουν πάρα πολύ. Δεν είναι τόσο παιχνιδιάρικο όσο είναι ένα Touareg, σαν πως το καταλαβαίνεις το βάρος του. Είναι μια βαριά μοτοσυκλέτα. Δεν ξέρω. Τι να πω άλλο. Τι θέλω. Απλά τι θέλω. Τα κακά της, παιδιά, είναι η ζέστη που έχει στα πόδια και λίγο μεγάλες δρομές που έχει το κυβότιο για να αλλάξει ταχύτητα. Αλλά αλλάζει με πάρα πολύ ωραία σαφήνεια και ο συμπλέξης είναι υδραυλικός, ενώ στο V85 είναι με ντίζα. Ξέρω, μου αρέσει πάρα πολύ. Λέγανε για το Μαντέλο ότι δεν έχει καλό κυβότιο και ταχύτητες δεν τις βρίσκεις εύκολα. Εγώ σε αυτό εδώ πέρα το μηχανάκι βρίσκω μια χαρά τις ταχύτητες. Μπορεί να το έχουν βελτιώσει κιόλας, δεν ξέρω. Γιατί από τη μέρα που βγήκε το Μαντέλο μέχρι σήμερα έχουν περάσει για 3 χρόνια. Γιατί αυτοκινητήρας, να πω για όσους δεν ξέρουν, ότι πρώτο φορέθηκε στο Μαντέλο πριν 3 χρόνια. Ο χιλιάρης. Και νομίζω είναι 1050 κυβικά. Δεν είναι 1000 ακριβώς, είναι 1000 συν κάτι. Ψυχωμένος, ωραίος, ρομπάτος, σωστός. Το αριστερό πόδι παίρνει φωτιά. Και σήμερα βλέπετε πως πηγαίνουν οι αέρα. Κοιτάξτε και πάνω πως πάει ο Φίνικας. Βλέπετε πόσο αέρα έχει. Και φανταστείτε ότι το αριστερό πόδι έχει πάρει φωτιά. Κοιτάξτε πως πάει η σημαία. Φανταστείτε τώρα τι γίνεται το καλοκαίρι. Αλλά παιδιά, να σας πω κάτι. Είναι Gucci, εντάξει, δεν είναι Ιαπωνέζικο.
Έχει το χαρακτήρα του, είναι πανέμορφο, έχει τις φρενάρες, έχει την πλαισιάρα του. Εντάξει, δεν παίρνεις κόλτα εδώ πέρα. Δεν παίρνεις Yamaha. Παρ' όλα αυτά έχει σωστή εργονομία. Εντάξει, αποφέρει από τη ζέστη. Ποια μηχανή δεν υποφέρει τώρα, αν λέμε και την αλήθεια, με Euro 5+, αλλά τα γκούτσι λίγο παραπάνω. Και έτσι πως είναι τα κύλινδρα τοποθετημένα, τα ποδαράκια και είναι. Και εντάξει, τα επιτόπου καταλαβαίνεις ότι το κέντρο βόρος είναι ψηλά. Έτσι πως είναι ο κινητήρας. Φανταστικό έχει μοτοσυκλέτα. Και είναι και πάρα πολύ άνετες σιλακούβες. Είναι εξαιρετικοί άνετες σιλακούβες. Η ανάρτησή της είναι φανταστική. Δεν θα σας πω ότι είναι όλες μόνες και τα λοιπά. Πάρα πολύ ωραία, παιδιά. Πέφτω σε λακκούβες επίτηδες και είναι πάρα πολύ ωραία. Ούτε πλέει, ούτε πονάει η μέση. Είναι σωστή. Είναι για τους ελληνικούς δρόμους η μοτοσυκλέτα εξαιρετικά στημένη. Και να στρίψεις και να πες και σε λακκούβα και να διαβάσεις τα πάντα. Μπράβο στην Κουτζάρα, φανταστική δουλειά. Μπράβο και στην MB Agusta με την Enduro Veloce, άλλο και είναι εκεί φανταστικό εργαλείο. Μπράβο και στο Touareg, το ένα καλύτερο από το άλλο. Δυστυχώς η B4S, παιδιά, δεν μου άρεσε. Λοιπόν, thank you so much Gucci, σε θέλω πάρα πολύ, να σε πάρω σήμερα τώρα μαζί μου σπίτι να κοιμηθούμε παρέα αγκαλιά. Μαζί με το Africa και μαζί με το NC, πάρα πολύ θα ήθελα να σε έχω μαζί μου, αλλά δυστυχώς μου λείπουν τα 17-18 γέρκα που κοστίζεις. Και επειδή εσύ είσαι και συλλεκτική, γιατί είσαι μπλε, θα κοστίζεις και πάρα πολύ παραπάνω. Φτού με σε ματιά σου. Αυτό που θα σε πάρει τυχερός. Τι να σας πω εδώ, να δείξουμε λίγο. Κοίτα ποιότητα που έχει εδώ, φανταστική μοτοσυκλέτα. Είναι καταπληκτική. Τι λάστιχα φοράει και αυτά μου γλιστρήσανε. Τα βλαμμένα τα ανακή φοράει. Τα ανακή. Γι' αυτό γλίστρεσε. Α, είναι comfort η σέλα. Α, γι' αυτό ρε μάγκα, είναι σέλα, είναι comfort. Δεν είναι απλή. Από το πάνω ράφει. Αυτά, τα λέμε σε άλλο βίντεο. Τσάω, γεια σας.